Για παραπάνω από 90 λεπτά θα έχουμε την απονομή του κορυφαίου Όσκαρ για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Ολυμπιακός θα είναι πρωταθλητής Ελλάδας για 41η φορά στην ιστορία του. Τι θέλει να κάνει απλά στα επόμενα 90 λεπτά? Το καθήκον του να κερδίσει τον Παναθηναϊκό, τον σαφέστατα κατώτερο αγωνιστικά Παναθηναϊκό, και σε ένα παιχνίδι με τεράστια σημειολογική σημασία να σηκώσει το 41ο πρωτάθλημα απέναντι στον αιώνιο αντίπαλο. Εδώ η κίνηση του Μπέργκ. Ανέβηκε ο Ατζακούς. Ο Μπράνιτς ήταν μόνος του. Σημάδεψε τη γωνία. Έκτη ασίστ του Μπέργκ στο πρωτάθλημα. Σκόρερ ο Μπράνιτς για το 1-0 του Παναθηναϊκού. Ο Λέβας θέλησε να συνεργαστεί με τον Φουστέρ. Από την απομάκρυνση της μπάλας θέλει να υποφεληθεί ο Μπέργκ, που έφτασε πρώτος και πήρε από τον Παπαδόπουλο. 0-2. Γκολ ο Μπέργκ. Ο Παναθηναϊκός πάλι σε κόντρα επίθεση με μεγάλη μεταβίβαση. Ο Μπέργκ στην πρώτη περίπτωση έδωσε την assist. Τώρα βγήκε πρώτος στην μπάλα, πρόλαβε τον Αβραάμ Παπαδόπουλο και πέτυχε το 2-0 για τον Παναθηναϊκό στο 67. Ξανά η φάση του 2-0. Με τον Μπέργκ να φτάνει πρώτος στην μπάλα, πρόλαβε τον Αβραάμ Παπαδόπουλο, είδε τη γωνία του Ρομπέρτο και σκοράρει. Ο Καρέλης εκτέλεσε, η μπάλα στα δίχτυα. Ο Αμπέντ 3-0 στο 89. Στο 89. Ευνηδιάζεται ο Ρομπέρτο και ο Αμπέντ με φάουλ σφραγίζει. Εντυπωσιακή εκτός έδρας νίκη του Παναθηναϊκού. Κερδίζει ο Τριανταφυλόπουλος στο rebound, φέρει ένα καλό σουτ. Σπέβδει ο Λαγός, έχει κάνει φάουλ, αφήνει η σέντρα, ο Τριανταφυλόπουλος ελέγχει και κόρνερ. Όχι, προλαβαίνει ο Βαλτές και πάλι. Πέναλτι, βέβαια, πέναλτι δίνει αμέσως ο Σιδηρόπουλος, πολύ σωστά, από το φάουλ που κάνει όχι, εδώ πέτυχαν το... όχι. Πέναλτι όμως, στεκόμαστε στο πέναλτι. Όχι, ένα μπουκάλι βρήκε τον... Ο Μίτσελ πηγαίνει προς τον Αναστασίου. Καθαρό πέναλτι, ο Ολυμπιακός μπορεί να γυρίσει το παιχνίδι, το φωνάζω από την αρχή. Πέναλτι, ο Μίτσελ πηγαίνει αμέσως στον Αναστασίου, γιατί έπεσε ένα ποτήρι με καφέ, τον βρήκε στο πρόσωπο, έπεσε αμέσως κάτω. Ο Μίτσελ έσπευσε εκεί. Ο Μίτσελ ξέρει τι σημαίνει Ολυμπιακός, τη σημασία, θα δείξει ότι η ομάδα δεν έχει κανένα ρόλο. Πέναλτι με τον Τσόρι. Και σιγά μην το χάσει ο Τσόρι. Παναθηναϊκός προηγείται με 0-2. Ο Ολυμπιακός τώρα μειώνει με τον Τσόρι και πάει για το Όσκαρ ανατροπής. Τσόρι ξεκινά για το Όσκαρ της μεγάλης ανατροπής. Τσόρι! Out! Όχι, είναι κακή εκτέλεση για τον Τσόρι. Κακή εκτέλεση με το δεξί. Η μπάλα πάει προς το δεξί παραθυράκι, out αρκετά. Αλλάζει τίποτα από τα...